σαπούνι για να πληθώ μου δώσανε. Ούτε ηλεκτρικό. Ούτε θέρμανση. Δεν ζει ο άνθρωπος με 1 κιλό κασέρι. Να ξέρουν αυτοί οι κύριοι της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Χαράτσι πληρώσατε, αγαπητοί φίλοι? Χαράτσι να πληρώσω. Αυτό προηγούμενο, το χαράτσι, αυτό πληρώσατε? Όχι, έχω απαλλαγή γιατί είμαι μακροχρόνια άνεργη. Μάλιστα. Δεν πλήρωσα χαράτσι. Πληρώνω χαράτσι κάθε μέρα όμως με τη ζωή μου, με τα όνειρά μου. Γιατί εμείς είχαμε ζωή και τώρα δεν έχουμε πια. Δεν μπορούν να με αφήνουν εμένα άνεργη, να με συνταξιοδοτούν στα 65, στα 67, με 6.500 ένσημα και να με αφήνουν άνεργη από τα 45, από τα 50. Αυτό είναι τραγικό. Δεν θέλω βοήθεια από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν θέλω βοήθεια από κανέναν. Ζητάω το συνταγματικό μου δικαίωμα, σαν πολίτης αυτής της χώρας, έχω δικαίωμα στη δουλειά. Είναι υποχρεωμένη η πολιτεία να μου δώσει δουλειά. Είναι υποχρεωμένη. Άκουγα προηγουμένως που λέγατε ότι έχει υπογραφεί συλλογική σύμβαση να πληρώνονται οι εργαζόμενοι 3 μήνες μετά. Με ποιο τρόπο θα πάω εγώ 3 μήνες στη δουλειά που αν βρω για να πληρωθώ 3 μήνες μετά? Τι θα τρώω, παιδιά? Είναι θέμα επιβίωσης πια. Τι θα τρώω? Πόσοι άνθρωποι ήταν χτες στην ουρά περιμένοντας να πάρουνε? Ειλικρινά εγώ σοκαρίστηκα με τις φωτογραφίες που μας στείλατε, ότι αυτό το τυρί γράφει επάνω ότι είναι βοήθεια της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Παιδιά, αυτό που γράφει βοήθεια της Ευρωπαϊκής Ένωσης, μπορούμε να το δείξουμε παρακαλώ πάρα πολύ? Είναι φοβερό. Είναι φοβερό. Εγώ δεν το έχω ξαναδεί. Ότι αυτό το τυρί. Είμαστε Αφρική εδώ. Και πιστεύω ότι αυτό εδώ, όταν στείλατε αυτή τη φωτογραφία, ήταν για μένα σοκαριστική. Δεν περίμενα ότι αυτή η Ευρωπαϊκή Ένωση με ελεημοσύνες τώρα. Δηλαδή, εγώ περίμενα στο κοινωνικό παντοπολείο είναι προσφορά τουλάχιστον συνανθρώπων μας επιχειρηματιών και όχι βοήθεια από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Μου θύμισε άλλες εποχές. Είμαι σίγουρο ότι είναι ελληνικό αυτό το τυρί. Ναι, αλλά μου θύμισε άλλες εποχές. Από άλλη χώρα. Αυτό έχει σημασία. Όχι, γιατί είναι ελληνικό. Αλλά θέλω να σου πω δηλαδή, βοήθεια. Αυτό με σοκάρει. Σαν τη βοήθεια από την Αμερική που ήταν κάποτε. Τώρα μένετε σε δικό σας σπίτι. Έχει σημασία γιατί το λέτε. Διαφύγει αυτό. Γιάννη μου. Φιλοξενούμε σε μία φίλη μου. Γιατί μένετε σε φίλη σας? Δεν ξέρω τι θα είχα κάνει. Γιατί μένετε σε φίλη σας? Γιατί δεν έχω δικό μου σπίτι. Δεν μπορώ να συντηρήσω. Δεν έχω δουλειά που θα συντηρήσω ένα διαμέρισμα. Ένα διαμέρισμα για να συντηρηθεί θέλει χρήματα. Αυτοί οι κύριοι, όλοι εκεί πέρα, και συγγνώμη που μιλάω έτσι, είμαι πάρα πολύ θυμωμένη και σας είπα ότι είμαι πρώτα απ' όλα θυμωμένη με μένα, που δεν έχω κάνει τίποτε γι' αυτό. 3 χρόνια τώρα με κοροϊδεύουνε, με έχουν καταργήσει σαν άνθρωπο και δεν έχω κάνει τίποτε. Ούτε εγώ, ούτε και όλοι εμείς εκεί πέρα έξω. Εμείς έπρεπε να έχουμε ξεσηκωθεί και να τους έχουμε διώξει. Αν δεν μπορούν να μας εξυπηρετήσουν το σκοπό για τον οποίο τους ψηφίσαμε, να φύγουν, κύριε Παπαδάκη. Εγώ ζητιάνα δεν είμαι. Έχω δικαιώματα σαν πολίτης σε αυτή τη χώρα. Και έχω φτάσει σε σημείο να έχω πια μόνο υποχρεώσεις. Δεν θα στείνομαι εγώ σε καμία ουρά για να με γελιοποιούν με 1 κιλό κασέρι. Πόσο καιρό θα ζήσω με 1 κιλό κασέρι? Πόσο καιρό? Κάθε πότε πηγαίνετε και παίρνετε αυτή τη βοήθεια? Πρώτη φορά πήγα. Πήγα πρώτη φορά. Δεν πρόκειται να ξαναπάω ποτέ. Δεν θέλω τέτοια βοήθεια από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Η Ευρωπαϊκή Ένωση να μας δώσει ανάπτυξη, αφού μας έχουν αναλάβει και μας προστατεύουν, να αναπτύξουν τη χώρα μου και να μου δώσουν δουλειά. Μια κανονική δουλειά με ένα κανονικό μισθό, στον οποίο να μπορώ να ζω αξιοπρεπές και να μην αναγκάζομαι να στέλνω επιστολές σε κανένα κανάλι. Εγώ νιώθω την ανάγκη να σας πω από τη δική μου την πλευρά τουλάχιστον ότι εσείς μπορείτε να πείτε ό,τι θέλετε. Είσαστε αξιοπρεπείς, αξιοπρεπέστατοι, μιλάτε με επιχειρήματα μετά. Με επιχειρήματα και η οργή σας είναι δικαιολογημένη. Όποιος προσπαθήσει να ερμηνεύσει την οργή σας, νομίζω ότι δεν ξέρει τι συμβαίνει στην κοινωνία. Θεωρώ πολύ σημαντική την παρέμβασή σας για τη συνέχεια της εκπομπής, αγαπητοί φίλοι, που έχετε ονοματεπώνυμο, απλά δεν το είπαμε γιατί δεν θα θέλαμε. Νομίζω ότι το θέμα δεν είναι να σας πω με το μικρό σας όνομα ή το επώνυμό σας. Το θέμα είναι ότι δώσατε την ταυτότητά σας γιατί ίσως εκφράζετε πάρα πολλούς από αυτούς που μας ακούνε αυτή τη στιγμή. Αρκετούς από αυτούς που μας ακούνε και μας βλέπουν αυτή τη στιγμή. Την καλημέρα μας. Καλημέρα, κύριε Παπαδάκη, ευχαριστώ πολύ. Τι θα απαντούσατε σε αυτή τη γυναίκα? Δεν θέλω